Τι είπες? Μοιράζουμε σκατάκια σε όλα τα εμποράκια. Μαγοτσούτσουνος, 1-2. Κατουργέμαι ρε μαλάκα. Πίδρας. Κολοτριπιδούλης. Κερνάμε σκατάκια. Παύλικλον. Για το καλόν. Για του κάτω το κεφάλι αν πονάς παρεμπιλάς και θα έχεις αβάντα στη άρωμα πες μου φοράς δεν φοράς το κατάλαβα αφού πολύ δρομάς σε ρίχνω στο πλυντήριο σου βάζω λουλούδι και σε κάνω κατοικίδιο κείνω στο κουτάλι στο δίνω για υποβρύχιο το παίρνεις το κοιτάς το λαχταράς και εγώ λαχταρώ πολύ αυτό το άς οπότε φέρτο τώρα γιατί πέρασε η ώρα δεν θα περιμένω ούτε δευτερόλεπτο Καριόλα, καριόλι, δεν κάνω διακρίσεις, είστε μαλάκες όλοι. Το κάτω το κεφάλι να φιλήσεις, άλλος όσο βιτριόλι. Μωρή πουτάνα, έβαλα τους φίλους μου να σου πετάν τη γάνια. Πεινάω τη σαμπάνια, τη βάζω μες στον κόλο σου σκίζοντας και την μπάνα. Αφού είσαι ένας μπέκης, η πουτσα μου είναι συμπέκης. Αφού γράφω για τον πούτσο, μαγειρεύω τα παπάρια σου φώναζε με σκαρμούτσο για τον πούτσο. Bitch! Κάνε φούτσο! Από μπαμπλό και κάνω μαγικά. Με το κολογλωσσίδι μου γυαλίζω τα βυζιά της μάνας σου, της κόρης σου, της θείας σου. Εισιτήριο βία επιθέλω γιατί η κηδεία σου. Να αρχίσω πάνω στην άσπρη σου τη φάτσα. Θέλω να γεμίσω με χίσια όλη την κάσα. Μέσα από τα σπήλαια τα πρωινά να δύο. Με τα γέροχο καβλί μου με δύο αναμειγνύεται. Είμαι ο Άι Βασίλης, έχω το σκουφί. Μες στο κολοτριπίδι μου έχω χρυσό φουντί. Και το αναμειγνύω με σκατά από το θείο που είναι full reggae. Λέγε, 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 αρχίζανε οι καραγκιόζητες όλοι να κλαίνε. Ξέρα από παλιά ένα παλικάρι, το κοίταζες και θύμιζε αγέροχο λιοντάρι. Τώρα πλέον όμως μες στον κόλλο το κλονάρι. Έχει ένα σπαθί, έχει και ένα κατάνα. Το πιο σημαντικό έχει την πιο σεξί τη μάνα. Θέλει να το παίζει πως είναι ειρηνιστής. Μα πάνω στο σεξ γίνεται πόλεμο χαρής. Όταν σου δίνει φούτσο το όνομά του είναι Ερμής. Δύσκολο τρυπίδας είναι άρτιος χειριστής. Είμαι σατανικός. Είμαι σατανικός. Στις πουτάνας μου ο γιος. Κατάλαβες οπότε μπρος. Χώσω τα ζυμάρικα στις τρύπες σου. Να μάθεις απ' την κουτσίνα μου να τρως. Είμαι τρελός απ' το story. Ψάχνω η πάτσι και με παρακολούθες να απ' το story. Κι ανέβασαν από το σπιτικό μου και Instagram story. Κολλάρανε δεν ξέρω μπορεί κανείς να μάθει κλείσει. Από τα πόδια έχω φρύσει, είχε παντού μυρίσει. Ότι ήμουν μπαταρδάκος γκάξτερ που κανείς δεν τόλμησε την πλάτη μου να ξύσει. Ειδικά να την μυρίσει. Τέλος πάντων πάμε πίσω τώρα για την μπατσάρια πάλι θα σου μιλήσω. Με βρήκαν στο τμήμα, με πήγαν, έφυγα ψάχνει στον κόλλο και αρχίζαν να φωνάζω. Μου βγάλανε δεν ξέρω ούτε θα ήθελα να μάθω. Πάντως κόντεψα μεγάλο κακό να πάθω. Οπότε πήγα και έμεινα στη σκιαθώ. Να ξεχάσουν τα κομμάτια που με θέλανε σε τάφο. Και κάπως έτσι τελειώνει η ιστορία. Η μάνα σου αναμάτησε να συνάντης από τον Δία. Αρχίδι. Fuck you. Για το κάτι.